Καλημέρα. Τι είναι αυτά, ρε παιδιά? 3.752 μέτρα δάπεδο λαμινέιτ, 2.800 κουβάδες χρώμα πλαστικό, 1.352 κουβάδες χρώμα ακριλικό, 5.672 μέτρα γυψανίδας, 2.850 μέτρα εσωτερική θερμοπρόσωψη, 124 πόρτες εσωτερικές, 24 κουζίνες, 68 ντουλάπες, 27 κυβικά ξυλία, καδρόνια 5x5 πηχάκια, τάβλες, κοντραπλάκια θαλάσσια MDF, 15.800 κεραμίδια ρωμαϊκά, ξυλόπροκες. Ένας τόνος. Ρε παιδιά, έχω 1 μέτρο πλακάκια παρήγγυλα. Και πλακάκια προηγουμένως δεν είπες. Είπες.